Ομιλείτε. Τίποτα, μόλις φτάσαμε. Αυτό είναι. Περιμένουμε να φάμε. Τι μπορεί να γίνει. Για το μουσικό να πάμε σιγά σιγά. Ένα ζυγούρι με πατάτες παραγγείλαμε, μια σαλατούλα Και περιμένεις να ανέβεις. και σιγά σιγά ναι. Τι να πω, καλή τύχη. Λοιπόν, έχω πάει με έναν που είναι τώρα στο... Πάει πρώτα και πρέπει να δω σου μετά. Κάτσε, δεν κλείνει ρε μάλλον. Με κοροϊδεύσε. Από το τζάμπο και αυτή. Με κοροϊδεύσε. Κλείνει ανάποδα. Άλλε, τώρα που είμαστε μέσα στην τρελή χάρα. Καλό, καλό. Πλάκα πλάκα είναι εξαιρετικό, Το κρέας. Το κρέας είναι λουκούμι, πολύ μαλακό. Άντε, καλή όρεξη. Τι θα έλεγες στην άλλη, ότι Δεν σ' αφήνει η άλλη. Δεν σ' αφήνει η άλλη να πας πυροβάτη. Άντε, καλή αρχή. Άντε, καλή αρχή ρε. Πώς αισθάνεσαι? Μια χαρά. Εξαιρετικά. Τέλεια. Τι τέλεια, εγώ κουράστηκα. Δεν καταλαβαίνετε τίποτα. Τίποτα, δεν νιώθουμε. Πυροσβέστη αεροδρομίου. Τέλος πάντων. Ακούω το αεροδρομίου. Καλή συνέχεια. Άντε, τα λέμε, πάμε. Κοίτα, ωραία γέφυρα. Ναι, ναι. Κοίτα που σε φέραμε. Εντάξει, μην πεις όχι. Τι έκανε μπάνιο. Μαλακιά τι κάναμε με τον παπάρα τώρα. Θα πάμε και θα έρθουμε, δεν κάναμε τι, δεν κολλώνουμε. Θα φας ηλιό. Έκανε μπάνιο. Συγγνώμη, δεν θα βουτήξουμε εδώ στη φουρνά. Αν είναι ωραία, ναι. Έλα ρε. Το λάθος μας είναι και πρέπει να κλείψουμε εδώ τα ρούχα. Θα πάμε κάτω. Μπαίνω και γυμνώσω, εγώ δεν το λέω. Κάτσε γιατί μαλάκα μου λέει Τι. και τα στείλεις κανένα πεντετή μυστήριο στη διοίκηση. Παγορεύεται η συντοληψία λέει. είδαμε με κατά η άλλη τη ζήστη είμαστε Τι νούμερα, ναι. και μας κάνει ένα ρεζίλι. Τότε που είσαι λιγούρια που παίρνουν σε ένα σαλόνι που εντερείς και κάνουν στο χασό. Πάλι κάτω πάμε, εμείς πάνω θέλουμε να πάμε. Τζάμπα, ανεβήκαμε. Σίγουρα είναι αυτός ο δρόμος. Ο σωστός. Αχ, τι ωραία ρε φίλε, μες στα δεντράκια ρε. Δροσούλα, ωραία. Υποφερτή. Εδώ μπροστά, εδώ μπροστά. Εδώ μπροστά. Γεια σου φίλε μου. Μια χαρά, όλα καλά. Έχει και ένα γρηγορικό σκύλο. Δεν κάνεις μόνο μπροστά. Γεια σας. Γεια σας. Γεια. Γεια. Φανή. Ηρέμησε. Άντε, ξεκουραστείτε. Εσείς που δεν μπορείτε. Εσείς που πάνετε πίσω. Εσείς που δεν αντέχετε. Εδώ. Εγώ κοίτα. Έλα εδώ είσαι, έλα εδώ είσαι.
Έλα εδώ εσύ. Εδώ είμαστε στα 1500 μέτρα. Μέσα στο πυκνό δάσος του Ολύμπου. Περνάμε πολύ ωραία. Τι έχεις να δηλώσεις? Πώς περνάς? Εξαιρετικά. Θα ξανάρθεις? Θα ξανάρθω, ναι. Όχι, πραγματικά θα ξανάρθω. Θα ξανάρθω με την αγάπη μου, τη Βαλεντίνη. Το κορίτσι μου. Θα πάτε για νέο ρεκόρ? Θα προσπαθήσουμε να... Δεν θα βιαζόμαστε κιόλας. Εντάξει. Πάρε το όποιό σου εκεί και συνέχισε. Όχι, είπαμε, είναι ηλεκτρολίτης μαζί με αμινοξέα. Είναι η Elite. Του ηλεκτρολίτο... Αυτό δεν παίρνουν και στο αυτοί που κάνουν τρέξιμο. Κάτι δεν παίρνουν. Ρε μαλάκα σου λέω. Αφού, ρε σας λέω όταν θα... Άμα στο στέλνω και σου έχω και το κουτί και πας σε έναν τύπο και του λες φιλέ μου προτείνανε αυτό, θα σου πει σε μαλάκας μου δεν το πιες. Εδώ είμαστε στα 1700 μέτρα, ξεκούραστοι, δεν έχουμε καταλάβει τίποτα. Απλά τρώμε κάτι να περάσει η ώρα. Τίποτα απολύτως. Τρεφόμαστε, γιατί είναι το α και το ω και νιώθουμε εξαιρετικά, σαν μόλις να έχουμε ξεκινήσει. Το μόνο κακό είναι ότι έχει μύγες. Ναι, έχουμε 2-3 μύγες που μας ακολουθάνε συνέχεια. Ο καθένας έχει τη μύγα του. Συννεφιά βλέπω. Για πάμε πιο πάνω να δούμε τι γίνεται. Πιο πάνω θα μπούμε μέσα στα σύννεφα, όπως βλέπεις. Να και τα σύννεφα. Σε μισή ώρα έχουμε μπει μέσα στα σύννεφα. Ωραία. Είδαμε, παιδιά, είδαμε. Σάβιλο. Όχι, θα πούμε γεια σας. Εδώ, στον Όλυμπο. Είμαστε σχεδόν χιλιόμετρα. Πόσο? 1870. Εδώ στα 1900 μέτρα σχεδόν. Εδώ, στον Όλυμπο. Ευτυχώς δεν κρυώνουμε ακόμα. Βλέπουμε αυτά τα ωραία δέντρα και αυτή την καταπληκτική θέα. Κοίτα πάνω τα σύννεφα. Ο ήλιος μέσα στα σύννεφα. 2% Άδραξε. Άρχισε τον κόπο. Ναι ρε, συνέχεια, τουλάχιστον μια φορά το εξάμηνο. Μπράβο, πολύ πιστικός. Ξέρεις, δεν έχει τελειώσει και υπάρχει μόνο φασολάδα. Εγώ δεν θέλω να φάω φασολάδα. Τώρα θα στείλεις τον drone που θα είμαστε πάνω. Για να σας βρει μετά. Τον αδερφός θα βρει, να ξέρεις. Εγώ από εκεί που θα πάω, από εκεί θα γυρίσω, να ξέρεις. Αδερφός που θέλει μαγκές. Τι κάνεις τώρα, τραβάς ακόμα? Πώς φαίνεται η Ανατολή? Εξαιρετική. Ο Κοτσόπουλος, το Master Chef, ό,τι το ρωτάνε εξαιρετικά. Το έχεις παρατηρήσει? Όχι, μια χαρά είναι. Καλημέρα σας. Εδώ, στον Όλυμπο. Άντε, καλή ανάβαση. Καλή ανάβαση. Καλή αντάμωση. Αλέξη. Άμα δεν γυρίσω, τον Παναγιώτη να προσφέρεις. Το λιοντάρι. Καλά θα περάσει.